Χαίρετε. Με τη σημερινή εκπομπή φτάνουμε αισίως στον τρίτο χρόνο της μεταπολίτευσης, το 1976 δηλαδή. Η Ελλάς έχει πια ένα καινούριο σύνταγμα, ένα σύνταγμα που το πρώτο του άρθρο λέει το πολίτευμα της Ελλάδας, προσέξτε, λέει της Ελλάδας, το σύνταγμα είναι πια γραμμένο στη Δημοτική. Αλλά ας μην προτρέχουμε. Ο Καραμαλής έχει στήσει καλά τον κανβά της ένταξής μας στην κοινή αγορά. Το είδαμε και την περασμένη εβδομάδα, το θυμάστε. Όπως θυμάστε ασφαλώς ότι έχει τελειώσει ο πόλεμος του Βιετνάμ, ότι έχει υπογραφεί η συμφωνία, η συνθήκη του Ελσίνκι. Αυτός είναι περίπου ο περίγυρος καθώς μπαίνει το 1976. Και πριν σας παρουσιάσω το σημερινό καλεσμένο σχολιαστή της εκπομπής, θα ήθελα να σας παρακαλέσω να ακούσετε και να δείτε μία μικρή σταχυολόγηση των γεγονότων εκείνης της χρονιάς, για να θυμηθούν και οι παλαιότεροι και να μπουν και στην ατμόσφαιρα της εποχής οι πιο νέοι. Το 1976 για πρώτη φορά θα επιτραπεί η πολλαπλή μίσθωση στα ταξί. Είπανε το μεσημέρι, την ώρα της μεγάλης αιχμής. Καλά τώρα. Τα λεωφορεία το 76 θα απεργήσουν. Όχι για αυτό που νομίζετε, όχι. Απεργούν γιατί πρόκειται να κρατικοποιηθούν. Στις γραμμές του Σαρονικού εμφανίζονται κάτι δελφίνια που τα λένε και υπτάμενα. Πάει η παλιά νεράιδα, τσουφ τσουφ, που πήγαινε Πειραιάς Πέτσες στις 5 ώρες. Η Ολυμπιακή πάει καλά το 76. Τόσο καλά, ώστε είναι η πρώτη εταιρεία στον κόσμο που βάζει τζάμπο στις εσωτερικές της γραμμές. Αθήνα-Ρόδο. Σε όλη την Ευρώπη τα θύματα των ναρκωτικών είναι μόνον 1000. Το δολάριο κάνει 37 δραχμές. Σε μία από τις πολύ σπάνιες συνεντεύξεις που έχει δώσει, στη Μόν την έδωσε, ο Οδυσσέας Ελίτης παραπονείται ότι παραχρησιμοποιούνται οι λέξεις ελευθερία, δικαιοσύνη, επανάσταση στην ποίηση. Η λέξη που θα γίνει της μόδας, που ξεπηδάει το 76, είναι η λέξη χαβούζα. Η οικονομία όμως πάει καλά. Πάει τόσο καλά, το λέει και ο Καραμαλής στην έκθεση της Θεσσαλονίκης, η οικονομία μας θα πει είναι σε καλή τροχιά. Αλλά το λέει και ο ΟΣΑ, το βαρόμετρο πασών των οικονομιών της γης, ο ΟΣΑ, ο Διεθνής Οργανισμός, που λέει ότι η ελληνική οικονομία έχει κάνει άλματα και ότι μειώθηκαν και τα ελλείμματα του δημοσίου. Έχουν μειωθεί ποτέ ελλείμματα του δημοσίου? Φαίνεται ναι. Η οικονομία μπορεί να πηγαίνει καλά, αλλά η γραφειοκρατία... Κάποιος το 76, ανώνυμος, Άγιος θα ήταν ο άνθρωπος, έκατσε και λογάριασε ότι τα δικαιολογητικά για εισαγωγικές εξετάσεις σε μια δημόσια τράπεζα, τα δικαιολογητικά ζύγιζαν 4,5 τόνους. Το βάζει ο νους σας, 4,5 τόνους. Το 76 αρχίζει να κυκλοφορεί στις εφημερίδες η πληροφορία ότι ο Καραμαλής ξυπνάει το πρωί κατά τις 6, διαβάζει τις εφημερίδες του και όταν δει κάτι για κανέναν υπουργό του και δεν είναι και πολύ κολακευτικό, τον ξυπνάει και ποιος είδε το Θεό και δεν τον εφοβήθηκε. Το 76 ωστόσο ο Καραμαλής επισκέπτεται και την Καθημερινή μια μέρα και την ώρα που έφευγε λέει στους συντάκτες, βρε παιδιά, γράφετε και κανένα καλό αν υπάρχει. Γιατί φαρμακώνετε τον Έλληνα την ώρα που πίνει το πρωινό του καφέ? Να μην το ξεχάσω, το 76 ο Ανδρέας Παπανδρέου μετακομίζει από το ψυχικό στο Καστρί. Το Καστρί που από εκεί και πέρα θα γίνει και σημείο αναφοράς. Τώρα σας έλεγα πριν ότι θα σας παρουσιάσω το σημερινό καλεσμένο
και σχολιαστή της εκπομπής. Ήταν και λίγο λάθος, γιατί ο καλεσμένος μας είναι ο Μίκης ο Θοδωράκης. Τι να πεις, πώς να παρουσιάσεις το Μίκη? Το Μίκη που είτε συμφωνείς μαζί του, είτε διαφωνείς, είτε σε ξαφνιάζει, είναι ο Μίκης. Ο Μίκης, ένα κομμάτι Ελλάδας, ένα κομμάτι της ζωής του καθενός μας. Ο Μίκης που σε κάθε περίπτωση, έστω και αν το επιβάλλουν οι περιστάσεις και ο χώρος, δεν μπορείς να του μιλήσεις στον πληθυντικό. Σωστά. Καλησπέρα Μίκη. Και πριν προχωρήσω, υπάρχει στα αλήθεια κανένα στην ελληνική επικράτεια να σου μιλάει στον πληθυντικό? Όταν θέλουν να με προσβάλλουν. Λοιπόν, άκουσε Μίκη, έχουν γραφτεί πάρα πολλά για σένα, τα πάντα. Εγώ κράτησα, σταχυολόγησα 2-3. Θα μου πεις αν συμφωνείς. Ο Λεωνίδας Κύρκος έχει πει σε μια συνέντευξή του σε μένα, ότι σε 150 χρόνια όποιος θα ψάχνει το στίγμα της σημερινής Ελλάδας θα το βρίσκει στη μουσική του Μίκη. Έχει πει βέβαια ότι είσαι και εκρεμές στα πολιτικά, ας είναι. Ο Μανώλης ο Βασιλάκης έχει γράψει ότι ο Μίκης ποιεί μουσική και συνθέτει πολιτική. Ποιεί μουσική και συνθέτει πολιτική. Εσύ απεκάλεσες κάποτε τον εαυτό σου Ελληνολάτρη. Εμένα θα μου επιτρέψεις να πω ότι αυτό που σου πάει είναι αυτό που λέει ο Ερίκος ο Τέταρτος στο έργο του Πυραντέλο. Να το διαβάσω να μην κάνω και λάθος. Αλίμονο αν δεν πιανόσαστε όσο πιο γερά μπορείτε σε εκείνο που σας φέρετε αληθινό σήμερα, ακόμη κι αν είναι αντίθετο με εκείνο που σας φαινόταν αληθινό χθες. Δεν πιστεύω να σε θίγω. Με εκφράζει αυτό. Σε εκφράζει. Λοιπόν Μίκη, πρόσεξε αν θέλεις. Σε παρακαλέσαμε να είσαι καλεσμένος αυτής της εκπομπής, και γιατί όπως θα δεις και από το βίντεο σε λίγο, το 76 εγώ τουλάχιστον σε βρίσκω πολύ μόνο, σε βρίσκω αντίθετο με την αριστερά, σε βρίσκω αντίθετο που σε βαράει η αριστερά και πάρα πολύ, σε βρίσκω αντίθετο με τον Παπανδρέου, σε βρίσκω μόνο πολύ. Και πας με τη μουσική σου, θα δεις. Αλλά πριν προχωρήσουμε Μίκη, θα ήθελα να σου πω ότι αν είναι κάτι το οποίο δεν άλλαξε, για το οποίο δεν άλλαξες ποτέ ή δεν άλλαξες ποτέ πολύ, είναι η θέση σου απέναντι στον Καραμανλή. Έτσι είναι, τουλάχιστον από το 74. Ναι, γιατί πριν είχα τελείως αντίθετη θέση. Ναι. Αλλά ήδη το 68, όταν βρισκόμουν στη Ζάτουνα, Ναι. και είχαμε ενός έτους εμπειρία αντιστασιακή και τα πράγματα δεν πήγαιναν όπως θέλαμε εμείς. Η αντιστασιακή. Δεν ξεσηκώθηκε ο κόσμος, το πατριωτικό μέτωπο χτυπήθηκε κατά κέφαλα στους πρώτους 6 μήνες και με απασχολούσε πολύ το πώς θα βγάλουμε πάνω από τη ράχη μας τη Χούντα. Βρισκόμουν τότε στη Ζάτουνα εξόριστος με τα 2 μου παιδιά, τη Μυρτώ και 18 χωροφύλακες για φρουρά. Και εκεί έγραψα ένα σημείωμα το οποίο έστειλα στο εξωτερικό στους φίλους μου και έλεγα ότι βλέπω 2 λύσεις. Η μία λύση είναι η δυναμική, σκληρή, με βάση την αντίσταση, αλλά με μία προϋπόθεση, ότι θα ενωθούν όλοι οι δημοκράτες Έλληνες από την δεξιά μέχρι την αριστερά σε ένα μέτωπο αντιδικτατορικής πάλης. Δεν είναι εύκολο. Ναι, αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο θα είναι η μαλακή λύση, δηλαδή μια λύση που θα έρθει μέσα από το σύστημα, διότι φαίνεται ότι βέβαια ο Παπαδόπουλος βγήκε από το σύστημα, αλλά είναι ο κακοήθης όγκος του συστήματος. Και τα έβαλε με όλο το σύστημα τώρα. Και αν θα γίνει αυτό, θα γίνει με μία πλέον συνένωση όλων των εκπροσώπων των κλασικών του συστήματος, των πολιτικών, με επικεφαλής τον Καραμανλή. Τότε το προείπα το 1968.
Εγώ νόμιζα ότι ήταν το 1974. Το έγραψα τότε. Το έγραψα τότε, αλλά δεν το είπα. Αλλά το σκεφτόμουν. Βέβαια, όταν βγήκα έξω το 1970, όλες μου οι ενέργειες, όπως ξέρεις και εσύ, γιατί ήσουν στο Παρίσι, είχαν μια κατεύθυνση τη σκληρή λύση. Ως πρόεδρος Πατριωτικού Μετώπου, έκανα την πρώτη press conference στο Κέντορσε και είχα τη μια μεριά τον Μπερλάκη και από την άλλη την Ελλήνα και όλο τον κόσμο, όλους τους δημοσιογράφους, 700 δημοσιογράφοι, και τότε για πρώτη φορά έκανα έκκληση και πρόταση για να φτιάξουμε το Εθνικό Αντιστασιακό Συμβούλιο. Που ήταν προϋπόθεση για να μπορέσουμε να ρίξουμε την Χούντα με την λύση την σκληρή. Αυτά τα πράγματα αποτύχαμε. Τότε ήταν το σημείο που κατάλαβα ότι δεν μπορούμε πλέον να κάνουμε τίποτα και γυρίζοντας στο Παρίσι είδα τον Μητσοτάκη και του λέω τι γίνεται ο Καραμανλής. Παίζανε μαζί νομίζω Σκά και Τάβλη ορισμένες μέρες. Λέω ο Καραμανλής το σκέφτεται. Τότε βγήκε και είπες Καραμανλής. Τότε λοιπόν πηγαίνοντας για το Λονδίνο είχα μια ευκαιρία μεγάλη, διότι έβγαινε το βιβλίο μου που θα κάνω τα λιανοτράγουδα στο Albert Hall και τηλεφωνώ στο Μητσοτάκη στο Παρίσι. Λέω έχω αυτή την διεθνή προβολή. Τι να κάνω. Λέει μπορεί να πεις τώρα λύση Καραμανλή. Την είπες και άκουσες όσα άκουσες. Να επανέλθουμε. Και έγινε 17 του Γενάρη του 1973. Από τότε η στάση μου ήταν σταθερή, διότι η πρόβλεψη αυτή επιβεβαιώθηκε από τη ζωή. Ο Καραμανλής πράγματι ήταν ο άνθρωπος ο οποίος είχε αυτά τα τρία. Γιατί με ρώτησε κάποιος δημοσιογράφος γιατί ο Καραμανλής. Λέω είναι τρεις παράγοντες που συνθέτουν την ελληνική ζωή. Ο ελληνικός λαός, ο ελληνικός στρατός, μιλήσαμε για το 1972-1973, και οι Αμερικανοί. Λοιπόν, άλλος έχει τους μεν, την εμπιστοσύνη του ενός, του άλλου, του άλλου. Ο Καραμανλής έχει και των τριών. Ο Καραμανλής κατάφερε με τις ισορροπίες αυτές και με την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού και του πολιτικού κόσμου να στερεώσει την δημοκρατία. Εάν την εποχή εκείνη εδέχεται και ο Παπανδρέου να γίνει μέλος της κυβέρνησης όπως το ήθελε ο Καραμανλής και να κάνουμε κυβέρνηση εθνικής ενότητας και να λύσουμε τα προβλήματα τα μεγάλα τα οποία είχαμε και την εποχή. Και δεν είχαμε ακόμα λύσει το θέμα της δημοκρατίας. Ο στρατός ήταν γεμάτος ακόμα από χουντικούς. Ο Παπαδόπουλος ήταν ελεύθερος. Ο Ειρήνης ελεύθερος. Ξέρεις τώρα. Δεν να έλθουμε στο 1976. Ναι, έχουν σημασία για να φτάσουμε εκεί. Λοιπόν, αν έμπαινε και γιατί το γεγονός ότι δεν μπήκε ο Ανδρέας φόβησε τη δημοκρατική άμυνα, η οποία απεχώρησε. Και έτσι ο Καραμανλής αναγκάστηκε πλέον να κάνει κόμμα. Και από ένα όραμα μιας κυβέρνησης εθνικής ενότητας, καταλήξαμε πάλι σε αυτές τις κάθετες διαρρές, δεξί, αριστερή κλπ. Και αντί να λύσουμε τα μεγάλα προβλήματα, που ήταν τα προβλήματα αυτά που είπαμε μετά της δημοκρατίας, και βέβαια τη εθνική ανεξαρτησία τα προβλήματα, αλλά και κυρίως τη οικονομική ανάπτυξη της χώρας, που απαιτούσε εθνική ενότητα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εγώ βρέθηκα τελείως μόνος μου, διότι η αριστερά, διηρημένη όπως ήταν, γιατί το ΚΚ εσωτερικού είχε μια σωστή θέση. Πάντοτε μιλούσε για αντιδικτατορική ενότητα. Γι' αυτό και απομονώθηκε. Η ΕΔΑ απομονώθηκε. Το ΚΚΕ, το οποίο ακολούθησε το λαϊκισμό του ΠΑΣΟΚ, ήταν δυνάμεις πλέον που κατ' εμένα εκείνη τη στιγμή δρούσαν αρνητικά, διότι ήταν μαθηματικά βέβαιο ότι θα φτάναμε στο σημείο που φτάσαμε σήμερα. Δηλαδή η τελευταία χώρα της Ευρώπης. Θα σε διακόψω, Μίκη, για να ξαναπάμε το 1976 στην Ελλάδα πια, και αφού ακούσαμε όσα ακούσαμε, τώρα αν θέλεις θα δούμε τι έκανε η αντιπολίτευση το 1976. Πάμε. Η Ένωση Κέντρου, που φέρει ακόμη τον τίτλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, σπαράσεται από φοβερούς εσωτερικούς τριγμούς. Γιώργος Μαύρος εναντίον Ιωάννου Ζήγδη και αντίστροφος, Μαγκάκης Μήνης Πεπονής Πρωτοπαπάς αποχωρούν. Ναι, το 1976 διαφαίνεται πια καθαρά ότι η Ένωση Κέντρου, η ΕΔΙΚ, τη θυμάστε, αργά ή γλίγορα η ΕΔΙΚ πάει για διάλυση. Και όσο για την αριστερά, εκεί είναι που δεν διαφαίνεται καμία ένωση στον ορίζοντα. Όμως στη Βουλή υπάρχει ο σόφρον και μετρημένος αρχηγός της ΕΔΑ, ο Ηλίας Ηλιού, ο μόνος ίσως Έλλην πολιτικός που είχε τόσο χιούμορ, ο Ηλίας Ηλιού
που θα ονομαστεί σύντομα τενόρος της πρώτης μεταδικτατορικής βουλής, αλλά που με περισσή ευκολία, με ρήτα του τύπου αλλά και της αντιπολίτευσης, θα τον πουν ουρά του Καραμαλή, γιατί ο άνθρωπος κάθε τόσο έλεγε ότι χρειάζεται πανεθνική συσπήρωση για να μπούμε στην ΕΟΚ. Έλεγε ακόμη ότι χρειάζεται πανεθνική συσπήρωση για την άμυνα της χώρας. Όπως και ο Μίκης Θεοδωράκης άλλωστε, που μπορεί από τη μεταπολίτευση και μετά 30, 40, 50.000 Έλληνες να γέμισαν πότε το ένα και πότε το άλλο στάδιο για να ακούσουν τα επιφάνεια και το κάντο γενεράλ. Αλλά Μίκη μου, μπορεί να σ' ακούγανε όλοι αυτοί, αλλά εκείνη την ίδια εποχή η ΚΝΕ σε απειλή στη Θεσσαλονίκη. Εσύ λες και ξαναλες σαν τον Ηλιού ότι χρειάζεται εθνική ομοψυχία. Λες ακόμη ότι η αντιπολίτευση δεν είναι έτοιμη να αναλάβει την κυβέρνηση. Και είσαι πάρα πολύ μόνος, το επαναλαμβάνω. Τι έκανες το 76 εκείνη την εποχή, Μίκη? Όπως λες και εσύ, ήταν πάρα πολύ δύσκολη η θέση μου, διότι εγώ είμαι γέννημα θρέμα της αριστεράς. Νομίζω ότι το 1976 συνεργάστηκα για την δημιουργία μιας νέας ΕΔΑ τότε. Μαζί με τον Γλέζο και τον Ηλία τον Ηλιόπουλο και τον Ηλία τον Ηλιού προσπαθήσαμε και άλλους. Ήταν ο Λεντάκης, ήταν ο Κουντούρης, δεν θυμάμαι άλλα ονόματα, πολλοί. Και κάναμε τη νέα ΕΔΑ. Εμείς από τότε έβλεπα ότι θα πρέπει η αριστερά να πάρει μια επαφή με τα πραγματικά προβλήματα της χώρας και κυρίως με το μεγάλο αίτημα για εκδημοκρατισμό και δημοκρατία μέσα στο ίδιο το κόμμα. Διότι από την άλλη μεριά υπήρχε πλέον ο λαϊκισμός, ο ξέφρενος λαϊκισμός του Πασόκ, που λαιλατούσε τα ιδανικά της αριστεράς και ήταν βέβαιο ότι θα κατεράκωνε κάποτε και το κύριο της αριστεράς και θα οδηγούσε σε ένα μονοδιάστατο καθεστώς τριτοκοσμικό, διότι τα οράματα από τότε ήταν σαφή. Να αφήσουμε το Πασόκ, γιατί σε λίγο θα δούμε την εξέλιξη του Πασόκ. Λοιπόν, προσπάθησα λοιπόν από τότε. Πλην όμως είδαμε ότι μας είδαμε με άσχημο μάτι και το ΚΚΕ και το ΚΚΕ εσωτερικού, την ΕΔΑ. Μας χτυπούσαν και από τις δύο μεριές, είχαμε ένα διμέτωπο. Τελικά, όταν καταλάβαμε ότι η ΕΔΑ πήγαινε να γίνει ένα παράρτημα του ΚΚΕ εσωτερικού, σχεδόν αυτοδιαλυθήκαμε. Και γι' αυτό, όπως θα δεις, το 76 λοιπόν ο Ανδρέας Παπανδρέου έχει αρχίσει να ξεσπαθώνει. Έχει κάνει και τις πρώτες εκαθαρίσεις στο κόμμα του. Έχει πια διαγράψει και με συνοπτικές μάλιστα διαδικασίες χράτς-χρούτς τα στελέχη της Δημοκρατικής Άμυνας, τον Αστέρη το Στάγκο, τον Νίκο τον Κωνσταντόπουλο, τον Σάκη τον Καράγιοργα και άλλους. Και το 76 που λέτε, με ασθενείς ακόμη, αλλά ούριους όπως είπαμε τους ανέμους, ο Ανδρέας καλεί τη Νέα Δημοκρατία να ματαιώσει την ένταξή μας στην ΕΟΚ, αναγγέλει λαϊκές κινητοποιήσεις εναντίον της ένταξης, καλεί την κυβέρνηση να βυθίσει το χώρα. Βυθίσατε το χώρα που είπε στη Βουλή. Λέει ακόμη ότι η Ελλάς πρέπει να γίνει πάση θυσία πυρηνική δύναμη. Και όταν στη Βουλή ο Καραμαλής θα του παρατηρήσει την αμετροέπειά του, ο Ανδρέας θα του απαντήσει: το γεγονός, κύριε Πρόεδρε, ότι κάποτε με φέρατε από την Αμερική και με τοποθετήσατε στο Ίδρυμα Ερευνών, δεν σημαίνει ότι υποθηκεύσατε και τη μελλοντική μου πολιτική σταδιοδρομία. Και ο Καραμαλής θα χαμογελάσει. Για το χώρα τώρα, Μίκη. Τι ήταν ακριβώς η ιστορία του χώρα? Έγινε σεισμός στην Ελλάδα, έτσι? Κινδυνεύσαμε, λέγανε ότι θα πάμε για πόλεμο με το χώρα. Επενέβησαν οι Αμερικανοί, το ΝΑΤΟ μας είπε να είμαστε σόφρονες.
Είχαμε σε ένα καθαρό αιμολαϊκιστικό κίνημα χρειάζεται και ένας λαϊκιστικός σοβινισμός. Και που είναι το πιο επικίνδυνο από όλα. Ο λαϊκός σοβινισμός είναι το χειρότερο από όλα. Και φυσικά σε αυτή υπήρχε και η φρέσκια πληγή από την Κύπρο και εκεί μπορούσε πάρα πολύ κανείς, ας πούμε, να αναξιέσει τις πληγές αυτές και να βγάλει ορισμένα άμεσα πολιτικά ωφελήματα. Σε διακόπτω για να σου πω ότι εκείνη την εποχή, με ευκαιρία το χώρα, έχεις πει ότι ο Παπανδρέου είναι ο κυριότερος εκφραστής της πόλωσης και έντασης στα εθνικά μας θέματα. Ακριβώς. Και εκεί είχε πάρει πάρα πολύ επικίνδυνες διαστάσεις, διότι... Φοβήθηκες εσύ ότι θα γίνει πόλεμος? Κοιτάξτε κάτι, είχαν ξεσηκωθεί καταρχήν στρατηγοί. Όλη αυτή την τάση την εξέφραζε η εφημερίδα Αθηναϊκή την εποχή εκείνη, με κύρια άρθρα, τα οποία πραγματικά πυροδοτούσαν εξελίξεις μέσα στο ίδιο το στράτευμα. Άρχισαν να βγαίνουν με τα ονόματά τους. Ο τάδε στρατηγός, εναντίον της κυβέρνησης Καραμαλή και για μια στεναρή απάντηση στους Τούρκους, δηλαδή να βοηθήσουμε το χώρα. Και μέσα σε όλα αυτά έχετε πλέον και ο αρχηγός της, δεν ήταν αντιπολίτευση νομίζω, ο πρόεδρος ενός μεγάλου κόμματος. Ποιος? Ο Παπανδρέου. Είχε το 13% από τις προηγούμενες εκλογές. Ξεκινούσε όμως τότε σε μια ανωδική πορεία. Και αυτό τον βοήθησε πάρα πολύ τότε, διότι πραγματικά άρχισαν από τότε να καλλιεργούνται αυτά τα πάρα πολύ, θα έλεγα, αποθυμένα, λαϊκίστικα αποθυμένα μέσα στις μάζες. Έχεις πει όμως το 1976 για τον Παπανδρέου, έχεις πει ασχολούμαι πολύ μαζί του, γιατί θεωρώ ότι είναι μια άξια πολιτική δύναμη και επειδή ακριβώς πονάω για αυτά που κάνει, γι' αυτό φωνάζω. Αλλά είδα ότι και το γεγονός ότι απέπεμψε τον Κωνσταντόπουλο, το Στάγκο, το Στάγκο, τον Καράγιορα κλπ. Ήταν πλέον, φαινόταν καθαρά ότι ο Ανδρέας Παπανδρέου δεν τον διέφερε ένα κόμμα με δημοκρατικές διαδικασίες, πήγαινε στην θέση εκείνη του ένας λαός, ένα κόμμα, ένας αρχηγός. Δηλαδή αυτή η καθαρά κανταφική, σανταμική άποψη της εξουσίας, η οποία εμένα μου φέρει ανατριχύλες, διότι αν μίσα κάτι άλλο ζωή μου, μίσα όλα αυτά τα ολοκληρωτισμούς, διότι μια ζωή παλεύω εναντίον ολοκληρωτισμών. Στο χώρα λοιπόν ήταν πάρα πολύ επικίνδυνο. Πάρα πολύ επικίνδυνο και με πήρε ο βούλτεψης. Εγώ είχα αποσυρθεί, δεν έπαιρνα μέρος στην πολιτική ζωή της χώρας καθόλου, ήμουν στο Βραχάτι. Και ήταν καλοκαίρι. Λέω, μα καλά, λέω, γιατί να μιλήσω εγώ, υπάρχουν τόσοι άλλοι. Λέει, καλά, ο Ηλιού έχει πάει, λέει, στο Βουκουρέστι, ο άλλος κάνει μπάνια, ο άλλος κάνει αυτά, δεν είναι κανένας άλλος. Και τότε κάθομαι και γράφω 2 άρθρα και για να αντικρούσω αυτό το επιχείρημα, βυθίστε το χώρα, τι θα βγει από αυτό, εάν βυθίσουμε ένα τουρκικό πλοίο και έχουμε πόλεμο αύριο μεθαύριο. Μάλιστα. Λοιπόν, έγραψα τα άρθρα αυτά με όλη μου την επιχειρηματολογία εκείνης της εποχής και θυμάμαι ότι πριν καλά κυκλοφορήσουν οι εφημερίδες, στο πρώτο κιόλας άρθρο, με χτύπησε το τηλέφωνο κατά τις 10 ώρα 11, ήταν ο Καραμαλής, πρωθυπουργός, με ευχαρίστησε και μου είπε ότι το άρθρο είχε σημαντική επίδραση μέσα στο ίδιο της τάξης του στρατού, ότι τα πράγματα ήταν πάρα πολύ επικίνδυνα. Πάρα πολύ αξιωματικοί είχαν ξεσηκωθεί και βοήθησες πάρα πολύ σε αυτήν την... Λοιπόν, διότι ήρθε να προσθεθεί, λέει, και του Παπανδρέου. Δεν είχαμε την εξέγερση των αξιωματικών, έχουμε τώρα και τον Παπανδρέου, απ' έξω και καταλαβαίνεις πόσο τα πράγματα είναι κρίσιμα. Τότε του λέω, κύριε Πρόεδρε, πρέπει να το συγχωρήσετε, φιλοδοξίες είναι αυτές. Και μου απαντά, τι φιλοδοξίες, μου λέει, εδώ πρόκειται για σχιζοφρένεια. Διότι ήταν στο γραφείο μου, εδώ, πριν από λίγες μέρες και μου λέει, κύριε Πρόεδρε, είστε μεγάλος, εγκρίνω πέρα για πέρα την εθνική σας πολιτική, είμαι στο πλευρό σας. Και μετά από αυτό έφυγε και πήγε στον Εύρο για να πει ότι βυθίστε το χώρα. Τελείως αντίθετα αυτό που μου είπε. Το λέω αυτό διότι αργότερα στη Βουλή ο Ανδρέας Παπανδρέου, δεν ξέρω, είναι μερικά χρόνια τώρα, όταν ήταν πρωθυπουργός, απεκάλυψε ότι αυτό το είπε σε συνεργασία σε συνεννόηση με τον Καραμαλή. Λοιπόν, αυτό μου έκανε κατάπληξη εμένα.
Και όταν είδα τον Καραμανλή πριν από 2-3 χρόνια, του λέω, κύριε Πρόεδρε, του λέω, δεν καταλαβαίνω τότε, γιατί στο τηλέφωνο μου είπατε ψέματα. Και γιατί πράγμα μου μιλάς. Μου είπατε ότι έτσι και έτσι. Ότι σας γέλασε ο κύριο Πάνδρου. Λέω, γέλασε πραγματικά. Λέω, μα στη Βουλή είπε άλλα πράγματα. Πότε τα είπε αυτά. Λέω, μα καλά, Πρόεδρος είστε, δεν παρακολουθείτε τα θέματα αυτά. Δηλαδή και εκεί ακόμα ξεγέλασε τον Καραμανλή. Τέλος πάντων, να σταματήσουμε εδώ, γιατί δεν είναι μόνο η Ελλάς, δεν είναι μόνο η Ελλάς του 1976. Γινόντουσαν και πράγματα στον κόσμο, Μίκη, εκείνη την εποχή, Να τα δούμε. Να τα δούμε. 3 σεισμοί θα συγκλονίσουν την Κίνα το 1976. Ο πρώτος, ο Εγκέλαδος, θα προκαλέσει τον Αύγουστο εκατοντάδες χιλιάδες νεκρούς. Είχε ωστόσο προηγηθεί το Γενάρη ο σεισμός που προκάλεσε ο θάνατος του Σου Ενλάι. Και το Σεπτέμβρη ακολούθησε ο θάνατος του Μάο. Σου Ενλάι, ένας μύθος αυτός ο Κινέζος πρωθυπουργός, που στον τελευταίο ξένο που είχε συναντήσει πριν πεθάνει και που ήταν ο Χένρι Κίσινγκερ, είχε πει και προφητικά: μην ακούτε κανέναν, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Σοβιετική Ένωση κοιμούνται στο ίδιο κρεβάτι, απλώς κάνουν ακόμη σήμερα διαφορετικά όνειρα. Και είχε πει ακόμη: οι Κινέζοι, σαν σοβαροί άνθρωποι που ήταν πάντα, ανακάλυψαν το τυπογραφείο, αλλά όχι και τις εφημερίδες. Ανακάλυψαν την πυξίδα, αλλά όχι και την Αμερική. Και όσο για το Μάο, ο άνθρωπος που κυβέρνησε τον πολυπληθέστερο λαό σε όλη την ιστορία της ανθρωπότητας, ο Μάο που λέτε είχε πει κι αυτός λίγο πριν πεθάνει στον φίλο του τον Αμερικανό συγγραφέα Έντγκαρ Σνόου: τελικά τι υπήρξα? Ίσως υπήρξα απλώς ένας μοναχός που περπάτησε στον κόσμο με τρίπια ομπρέλα. Η Κίνα ωστόσο μετά το θάνατό του δεν θα αργήσει να τον απαρνηθεί, να αποκαθιλώσει τα πορτρέτα του από όλους τους δημόσιους χώρους και να διώξει και να φυλακίσει και τη γυναίκα του και τους στενούς του συνεργάτες. Τι ήταν για σένα, Μίκη, ο Μάο? Τι ήταν η Κίνα εκείνη την εποχή? Η Κίνα για μένα πέρασε πολλές φάσεις βέβαια. Μιλάω για θυμάμαι το Μάο. ότι στον εμφύλιο πόλεμο, όταν είμαστε παράνομοι και προέλαβαν ο Μάο, πόση ελπίδα μας έδινε και δύναμη μας έδινε. Ήταν η μεγαλύτερη ευκαιρία για μας τότε τους νεαρούς επαναστάτες, ότι η Σοβιετική Ένωση με την Κίνα σημαίνει πλέον την θρίαμβο της Επανάστασης. Αλλά έγινε η Σοβιετική Ένωση με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Το αντίθετο. Αλλά βέβαια τότε από την εποχή εκείνη, πολύ πιο πριν βέβαια, είχαμε αρχίσει να βλέπουμε όλη αυτή την τροπή. Και εδώ μπορώ να σου πω με λίγα λόγια, για να μην παίρνω και την ώρα σου, το πώς μίλησα στον Κινέζο πρέσβη στο Βουκουρέστι, όταν θέλησε να με δει, για τα θέματα της αντίστασης. Ποιο έτος ήταν αυτό? Το 71-72, με εκείνη την εποχή. Λοιπόν, είχαμε μία μεταφράστρια από τα ελληνικά, ρουμανικά, κινέζικα. Ήταν έτσι. Και αυτός, αντί για να με ρωτήσει τι γίνεται στην Ελλάδα μέσα, πώς πάει αγώνας κλπ., μου έκανε μία ανάκριση, τον ενδιέφερε τι γίνεται με το Ορθόδοξο Κομμουνιστικό Κόμμα. Γιατί είχε μόνο ένα πάθος, αντισοβιετισμό, τίποτα άλλο. Και μου έκανε μία ανάκριση. Εγώ θύμωσα αυτό, δεν του είπα τίποτα. Και στο τέλος έκοψα τη συζήτηση και λέω: θέλω να τελειώσω, λέω, και σας παρακαλώ πολύ να όταν επικοινωνήσετε με τον πρόεδρο του Μάου, να του πείτε τους πολλούς χαιρετισμούς, διότι έχουμε πάρα πολλά κοινά σημεία, λέω, οι δυο μας. Αυτό λοιπόν το άκουσε εκεί. Εσύ και ο Μάου. Το Θεό, εκεί κλπ. Λέω: κοιτάξτε, λέω, πρώτον, είμαστε και δύο καλλιτέχνες. Αυτός είναι ποιητής, εγώ είμαι συνθέτης. Δεύτερον, λέω, είμαστε πρόεδροι. Αυτός είναι πρόεδρος της Κίνας, εγώ πρόεδρος του Πατριωτικού Μετώπου, έχουμε, λέω, πρόεδροι και οι δύο.
Και τρίτον, λέω, έχουμε ξεκινήσει μια πολιτιστική επανάσταση. Εγώ προηγήθηκα βέβαια, λέω, το 60, αυτός λίγο αργότερα, αλλά εν πάση περιπτώσει είμαστε. Αυτό λοιπόν αμέσως σηκώθηκε όρθιος, λέει ευχαριστώ και έφυγε. Θα πάμε λίγο πιο κοντά μας. Να δεις. Πιο κοντά μας, στην Ευρώπη. Ο άνθρωπος της χρονιάς είναι αναμφισβήτητα ο Ενρίκο Μπερλίνγκουερ, ο γενικός γραμματέας του ΚΚ Ιταλίας, ο επωνομαζόμενος και κόκκινος Μαρκίσιος λόγω της αριστοκρατικής του καταγωγής, ο πατέρας του ευρωκομμουνισμού, ο πολιτικός που σύμφωνα με όλες τις δημοσκοπήσεις της χρονιάς εμπνέει τη μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στους Ιταλούς, αυτός που καταχειροκροτεί την Ιταλική κυβέρνηση όταν δηλώνει ότι στην τρομοκρατία θα απαντά με τα όπλα. Ο Μπερλίνγκουερ που όταν τον Μάρτιο του 1976 θα επιστρέψει από τη Μόσχα, όπου είχε γίνει το συνέδριο των ΚΚ, ο Ιταλικός τύπος θα τον υποδεχθεί με τίτλους όπως «Εβιτοριόζο», δηλαδή «ενίκησε», καθώς είχε δώσει καλά να καταλάβει στον Μπρέσνιεφ ότι το Ιταλικό Κομμουνιστικό Κόμμα δεν θα ήταν πια φερέφωνό του. Το παράδειγμα του άλλωστε την ίδια χρονιά θα ακολουθήσουν και οι Ισπανοί κομμουνιστές. Τι άλλο γίνεται στην Ευρώπη το 1976? Α, ναι, στη Γερμανία, τη Δυτική, την ονομαζομένη ακόμη τότε Ομοσπονδιακή, γιατί στην άλλη, την Ανατολική, γιορτάζονται τα 15 χρόνια του τείχους του Βερολίνου. Στην Ομοσπονδιακή Γερμανία λοιπόν εμφανίζεται ένας νέος ηγέτης των χριστιανοδημοκρατών που όλοι τον πειράζουν, σκετολάχανο τον λένε, γιατί είναι άγαρμπος λένε, γιατί μιλάει με πολλή αφέλεια λένε. Ο αφελής λέγεται Helmut Kohl και ο δήθεν αυτός αφελής κάποτε με τον Μπερλίνγκουερ θέλω να πω. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η φράση, στους τρομοκράτες απαντάμε με όπλα. Μακάρι να μπορούσαμε να την πούμε και εμείς στην Ελλάδα σήμερα εδώ. Αυτό μου πάει πολύ. Αλλά δυστυχώς δεν είναι συγκυρίες, δεν βοηθάνε σε αυτό το πράγμα. Ήξερα θα σου αρέσει. Και τα λέει ο Μπερλίνγκουερ αυτά. Εγώ το γνώρισα στη Ρώμη το 1970 που πήγα και εκεί αρρώστησα. Είχα κάνει διαχείριση περιτονίτιδας. Εσύ? Ναι, και στην νοσοκομείο Ντι Ρώμα, κλίνικα Ντι Ρώμα, που ήταν σχεδόν του κόμματος. Και στην ανάρρωση που ο Μπερλίνγκουερ ερχόταν τακτικά εκεί και συζητάγαμε, εγώ ξαπλωμένος, αυτός σε ποια γλώσσα? κλπ. Τέλεια γαλλικά, αυτός ήταν ένας αριστοκράτης από τη Σαρδινία κλπ. Ένας ήπιος άνθρωπος, ήρεμος, αλλά με απέραντη μόρφωση και με μεγάλη καλοσύνη. Και μιλήχιος, γλυκύτατος. Αργότερα οι Ιταλοί μου έδωσαν και μια βίλα του κόμματος έξω για την οικογένειά μου και οι σχέσεις μας είχαν ακόμα πιο πολύ σφίξει. Λοιπόν, έτσι κάποτε αποφασίσαμε να πάμε, είμαστε ομιλητές μαζί σε μια μεγάλη συγκέντρωση στην πιάτζα τη Ρώμα ενάντια στο ΝΑΤΟ, ο Σιανδιάγο Καρίλιο, ο Μπερλίνγκουερ και εγώ, τότε που είχα την κρίση και έκανα για την εγχείρηση, και μαζί με τον Καρίλιο και με τον Μπερλίνγκουερ πήγαμε μαζί να επισκεφτούμε τον Τίτο. Είχαμε κάνει πολλές συζητήσεις για το μέλλον του κομμουνισμού στην Ευρώπη. Βλέπαμε ότι αυτή η σύνδεση, η τελείως υποταγή του στη Σοβιετική Ένωση μηδένιζε κάθε δυνατότητα για τους κομμουνιστές να μπορέσουν να πάρουν επαφή με την πραγματικότητα. Και τότε θυμάμαι ότι μπήκαμε στο μεγάλο εστιατόριο του ξενοδοχείου Ιουγκοσλάβιας στο Βελιγράδι και ο κόσμος μας γνώρισε και μας χειροκρότησε και τους τρεις. Καθίσαμε σε ένα τραπέζι και τότε τους είπα μια φράση. Λέω, γιατί δεν βάζουμε μπροστά να δημιουργήσουμε έναν ηλιόλουστο κομμουνισμό? Λίγα ακόμη να δούμε για τον έξω κόσμο και θα επιστρέψουμε τάχιστα στα ελληνικά μας. Συμφωνεί. Στην Ευρώπη, αλλά και σε όλο τον κόσμο, το 76 θα είναι το έτος της διεθνούς δωροδοκίας, καθώς θα αποκαλυφθεί ότι η αμερικανική εταιρεία Lockheed μοιράζει αφιδώς φακελάκια.
από τον πρίγκιπα Βερνάδο της Ολλανδίας μέχρι κάποιον Αντάμ Κασόγγι, εκπρόσωπο της κυβερνήσεως της Σαουδικής Αραβίας, αυτόν τον Κασόγγι που αργότερα στη δεκαετία του 80 θα τον βρούμε ανακατεμένο και στα ελληνικά πράγματα. Στην Αφρική οι ηγέτες τρώνε παιδιά. Ναι, τρώνε παιδιά. Και ο Μποκάσα και ο Αμίν Νταντά τρώνε παιδιά. Αλλά μια νύχτα του Ιουλίου, σε μια επιχείρηση 90 όλο και όλο λεπτών, οι Ισραηλινοί κομμάντος, πριν καλά ξημερώσει, θα απαγάγουν όλους τους ομήρους, τους Ισραηλινούς που κρατούσε στο Έντεμπε ο Νταντά. Ποιος προσέχει στα αλήθεια το 76 ότι στο Ιράκ οι μαζικές εκτελέσεις Κούρδων αγγίζουν τα όρια της γενοκτονίας? Ποιος δίνει σημασία το 76 σε αυτούς που στη Δυτική Ευρώπη προειδοποιούν ότι όπου να είναι θα πούμε το νερό νεράκι και πως επέρχεται κρίση ξηρασίας? Εδώ καλά δεν συγκινηθήκαμε όσο έπρεπε που εκείνο το καλοκαίρι στο Σεβέζο της Ιταλίας, λόγω βλάβης κάποιου εργοστασίου, η ατμόσφαιρα μολύνθηκε τόσο πολύ που αδειάσανε ολόκληρα χωριά και οι γιατροί συνιστούσανε στις έγκυες γυναίκες να κάνουν έκτρωση, γιατί κινδυνεύουν να φέρουν στον κόσμο παραμορφωμένα παιδιά, τους έλεγαν. Και κοφεύσαμε όλοι το 76, όταν μερικοί, που παραλίγο να τους πούμε και τρελούς, μας μίλησαν για βιομηχανικά απόβλητα, για 100.000 τόνους απόβλητα που αφήνουν κάθε χρόνο τα πετρελαιοφόρα στη Μεσόγειο. Και κράβγαζαν αυτοί οι άνθρωποι χωρίς να τους ακούμε. Η Μεσόγειος πεθαίνει. Αλλά βέβαια εκείνο το καλοκαίρι του 76 1 δισεκατομμύριο βλέμματα θα είναι στραμμένα στις μικρές οθόνες για να παρακολουθήσουν με πάθος τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Μόντρεαλ. Αυτοί οι αγώνες που θα αναδείξουν την τηλεόραση σαν κύριο πια φορέα του αθλητισμού, καθώς τα δικαιώματα αναμετάδοσης του Μόντρεαλ πουλήθηκαν διεθνώς κάπου 35 εκατομμύρια δολάρια, έναντι μόνον 1 εκατομμυρίου που είχαν πουληθεί το 60 τα δικαιώματα αναμετάδοσης των Ολυμπιακών της Ρώμης. Και που είμαστε ακόμη, τα δικαιώματα αναμετάδοσης των Ολυμπιακών της Σεούλ θα φτάσουν τα 393 εκατομμύρια δολάρια. Και από το Μόντρεαλ το Νοέμβρη το παγκόσμιο ενδιαφέρον θα στραφεί προς τις αμερικανικές προεδρικές εκλογές, που θα τις κερδίσουν οι δημοκράτες με έναν αρχηγό από την Νότια Καρολίνα που τον λένε Τζίμι Κάρτερ. Άχρους και άοσμος αυτός ο Κάρτερ, τόσο άχρους και τόσο άοσμος που το αστείο που θα κυκλοφορήσει πολύ σύντομα στη Ουάσιγκτον είναι Τζίμι Χου, δηλαδή ποιος Τζίμι? Νίκη, σου κακοφάνηκε κάποτε πολύ που κάποιος έγραψε ότι το μόνο κόμμα στο οποίο δεν έχεις πάει, κάποιος όχι εγώ, είναι οι οικολόγοι. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω με μεγάλη σοβαρότητα πώς ένας άνθρωπος σαν και σένα δεν κινήθηκε περισσότερο για την οικολογία και για τον κίνδυνο που αντιμετωπίζουμε. Δεν σε συγκίνησε αυτό? Ναι. Πρέπει να πω ότι και αυτά όλα με συγκινούν κάπως εγκεφαλικά. Εγκεφαλικά. Παρότι λατρεύω τη φύση, με συγκινούν πάρα πολύ οι πυρκαγιές, με συγκινούν πάρα πολύ όλες οι καταστροφές. Αλλά βλέπω μέσα εδώ μια υποκρισία, νομίζω, γενικά της κοινωνίας, διότι από τη στιγμή που θέλουμε όλοι να έχουμε αυτοκίνητα. Έτσι. Σωστά. Και θέλουμε όλοι να έχουμε αυτά τα καταναλωτικά είδη. Από εκεί πέρα δεν μπαίνει το πρόβλημα στη βάση του. Πρέπει να αλλάξουμε όλο τον τρόπο της ζωής μας. Και ποια είναι η βάση? Πρέπει να αλλάξουμε τον καταναλωτισμό. Πρέπει να γυρίσουμε προς την πνευματική ζωή. Λοιπόν, η δική μου προσπάθεια όλα αυτά τα χρόνια ήταν να μπορέσω να αγγίξω τον άλλο κόσμο. Τον εσωτερικό κόσμο. Διότι
Πάντοτε ο άνθρωπος, από τον καιρό που εμφανίστηκε στη γη, και το ξέρουμε από τις πρωτόγονες φυλές, από τη στιγμή που ικανοποίησε τις πρώτες του ανάγκες, την τροφή, ας το πούμε, και αμέσως αρχίζει να χορεύει, αμέσως αρχίζει να τραγουδά. Δηλαδή αυτό δεν είναι εγκεφαλικό. Δηλαδή φάνηκε ο άνθρωπος σε αντίθεση με τα άλλα τα ζώα, έχει δύο ανάγκες. Η μία είναι σωματική και η άλλη πνευματική. Και οικοδομήθηκε έτσι ο άνθρωπος. Όλα τα είναι νομίζω μια υποκρισία όλα αυτά που γίνονται σήμερα. Γι' αυτό το λόγο δεν με απασχολεί. Απασχολεί το πρόβλημα στη βάση του. Να επιστρέψουμε τώρα νομίζω στα ελληνικά μας. Τον ίδιο εκείνο Γενάρη, με υπουργό παιδείας τον κύριο Γιώργιο Ράλη, η δημοτική καθιερώνεται σαν επίσημη γλώσσα του κράτους. Εδώ και πολλά χρόνια πάσχουμε από μια διγλωσία που δεν αφήνει τα παιδιά να αφοσιωθούν στο κυρίως έργο της μορφώσεώς τους, και όχι μόνο τα παιδιά, αλλά η διγλωσία αυτή έχει και τις κακές της προεκτάσεις σε εμάς τους μεγάλους. Μπράβο στην κυβέρνηση, θα πει ένας μεγάλος εκπαιδευτικός, ο Ευάγγελος Παπανούτσος. Μπράβο που επουλώνει ένα γλωσσικό τραυματισμό που ταλαιπώρησε πολλές γενναίες Ελλήνων. Η καθαρεύουσα πέθανε απόψε, θα πει στις 8 Απριλίου στη Βουλή ο Γιώργος Ράλης. Με περισσή ηρωνία όμως ο Γιώργος Μαύρος θα πει τότε, ο Καραμαλής ανακάλυψε την παιδεία και τα πολιτιστικά σε προχωρημένη ηλικία. Ας μην ξεχνάμε όμως ότι το 76 είναι που εγκαινιάστηκε στην Αθήνα η Εθνική Πινακοθήκη και μπήκαν και τα θεμέλια του μεγάρου της μουσικής. Και ακόμη ότι το 76 ανέλαβε τη διεύθυνση της κρατικής ορκίστρας ο Μάνος Χατζηδάκης, που το τρίτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας δηλαδή, γίνεται πια ολοένα και πιο αγαπητό στο κοινό και φυσικά λόγω αυτού δέχεται και ολοένα περισσότερο τα πειρά και του κατεστημένου της ΕΡΤ αλλά και του τύπου, αλλά και πολλών άλλων, ακόμη και μέσα από τη Νέα Δημοκρατία. Η ιστορία του Τρίτου, τα πολιτιστικά, εκείνη την εποχή, τι ήταν για σένα το τρίτο πρόγραμμα? Ήταν η μόνη εποχή που δεν παρακολούθησα από κοντά τον Χατζηδάκη. Ήταν μια τελείως προσωπική του επιλογή. Σαν να νομίζω ότι δεν συμφωνούσες. Δεν συμφωνούσα πολύ. Γιατί? Το έβρισκα αρκετά ελιτίστικο. Και νομίζω ότι το ζητούμενο τότε από όλους, και όπως είπες και προηγούμενος, από την ΚΝΕ και από την Ολιά του Πασό και από τους Ριγάδες, αλλά και από την τότε κυβέρνηση, ήταν το πώς θα μπορέσουμε να απαλλαγούμε από τα τραγούδια του Θεοδωράκη. Και όχι ότι ο Μάνος το έκανε το τρίτο για να απαλλαγεί από τα τραγούδια. Όχι, δεν το έκανε αυτό, αλλά βοήθησε σε αυτό έμεσα, χωρίς φυσικά να το θέλει ο ίδιος, αλλά βγάζοντας ένα άλλο είδος μουσικής. Δηλαδή είχα μία αντιπολίτευση στο τραγούδι μου λαϊκίστικη από την οργανωμένη αριστερά και μία ελιτίστικη, η οποία εμφανίστηκε και από την ΕΡΤ, γιατί στην ΕΡΤ την εποχή εκείνη κάποιος, και ο Μανθούλης που ήταν γενικός διευθυντής, όταν ήρθε στο Παρίσι, μου είπε ότι ξέρεις ότι είσαι πρώτος στην blacklist της ΕΡΤ. Μαύρο πίνακα. Δηλαδή αυτό το οποίο προσπάθησα να κάνω εγώ, να μελοποιήσω μεγάλους ποιητές και να κάνω καντάτες, να κάνω ορατόρια κλπ. Μπορούσε να το εκτιμούσε μέχρι σε έναν βαθμό σε μένα, δεν το εκτιμούσε καθόλου στους άλλους. Αλλά ήταν ένα είδος όμως το οποίο ήταν, αν θέλεις, φορτισμένο και με μια πολιτική διάσταση της δεκαετίας του 60. Την πολιτική διάσταση μιας άλλης αριστεράς της εποχής εκείνης, την οποία φυσικά και ο ίδιος ο Μάνος δεν την ήθελε στον κόσμο. Ας πάμε σε ένα άλλο πικρό γεγονός και θα το θυμηθείς. Το πικρότατο γεγονός της χρονιάς θα είναι την Πρωτομαγιά ο θάνατος σε τροχαίο στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης του ήρωα της αντιχουντικής αντιστάσεως, του Αλέκου Παναγούλη. Η αντιπολίτευση θα μιλήσει για δολοφονία, πολλοί κόσμος θα το πιστέψει. Να μην τρέχει η φαντασία σας, θα πει αυστηρά ο Καραμαλής, ενώ η Ελλάς
Θα κλάψει το παιδί με το γαρίφαλο και θα το κυδέψει όπως πρέπει στους ήρωες. Εσύ πιστεύεις πως ήταν δολοφονία? Εγώ πιο πολύ όταν πήγα στον τόπο του ατυχήματος κλπ. Στην Λεωφόρο Βουλιαγμένης, είχα την άποψη ότι πρόκειται για ατύχημα. Για ατύχημα. Το πες? Δεν με ρώτησαν κιόλας να πω τίποτα για την εποχή. Δεν είπα πάντως ότι δεν πρόκειται για δολοφονία. Ήμουν πολύ στενά συνδεδεμένος με τον Αλέκο τον Παναγούλη. Και άλλωστε εγώ πήρα και την οικογένειά του μετά από το νεκροταφείο και την πήγα σπίτι, την Αθηνά, τη μητέρα και τον Στάθη και παράλληλα να σκοτωθούμε με δυστυχία πάλι αυτοκινητικό φεύγοντας από το νεκροταφείο. Ναι. Και τότε θυμάμαι ότι μπροστά στις ιαχές του πλήθους που φώναζε το όνομα του Αλέκου, η πικραμένη η μητέρα λέει πολύ αργά και έγραψε και το τραγούδι πολύ αργά. Δηλαδή τον ανακάλυψαν τον Παναγούλη μετά. Διότι ξεχνάμε ότι ο Παναγούλης βγήκε βουλευτής στις εκλογές του 1994 μετά με δεύτερη κατανομή. Ήταν την εποχή εκείνη που υπήρχαν πανό διαφόρων, να μην πούμε τώρα ονόματα, με τους αντιστασιακούς τίτλους. Ότι αυτός πώς να είναι φυλακισμένος της ΕΣΑ, αυτός της Χούντας, του Ατάλο κλπ. Και με αυτά βγήκαν και έγιναν η Ελλάδα των 18 εκατομμυρίων αντιστασιακών. Ο Παναγούλης δεν ήταν στους αντιστασιακούς μέσα, όπως εγώ δεν ήμουν και μέσα στους αυτούς που πάλεψαν για τη δημοκρατία. Διότι σε όλες τις αυτές δεξιώσεις που έκανε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και καλούσε 1.000 ανθρώπους που πάλεψαν τη δημοκρατία, εμένα δεν με κάλεσαν ποτέ. Πάντως νομίζω ότι σε όλη τη διάρκεια της δικτατορίας υπήρξαν πολλά βρώμικα παιχνίδια. Τα ξέρουν αυτά οι συνταγματάρχες, τα ξέρουν ασφαλώς οι αστυνομικοί, αλλά το στόμα τους είναι σφραγισμένο. Πάντως, εγώ την εποχή της παρανομίας, δηλαδή έζησα παράνομος στην Ελλάδα από τις 21 Απριλίου μέχρι τις 16-17 νομίζω του Αυγούστου που έπιασε η ασφάλεια, είχα την εντύπωση ότι η προδοσία ήταν στο πλαϊνό μου δωμάτιο πάντοτε. Δηλαδή θέλω να πω ότι πολλοί, μάλιστα κάποτε ο Λάμπρο ίδιος μου είπε ότι αν κάποτε κάθομαι να γράψω τα απονημερώτητα να πεις ποιος είναι ο Λάμπρο, διότι υπάρχουν και νέα παιδιά που δεν ξέρουν ποιος είναι. Ο Βασίλης Λάμπρο ήταν ο διοικητής της ασφάλειας στην εποχή εκείνη, μαζί με τους δεξί του χέρι για το Μάλιο και αριστερά του είχε τον Μπάμπαλη. Τώρα θα με ακούει, θα ανατριχιάζει γιατί αυτοί οι δύο δολοφονήθηκαν, ενώ αυτός ζει ακόμα ο Βασίλης ο Λάμπρο. Και μου έλεγε ότι αν άνοιγε το στόμα του και έγραφε αυτά που ξέρει, ότι δεν θα στεκόταν κανείς στην Ελλάδα όρθιος. Ο Λάμπρο το έχει πει αυτό. Ναι. Λοιπόν, αλλά είναι γεγονός ότι υπάρχουν πάρα πολλά ερωτηματικά και για τη δική μου τη σύλληψη. Εγώ και οι σύντροφοί μου έχουμε αμφιβολίες πώς πιαστήκαμε, από πού πιαστήκαμε και ποιοι μας έδωσαν και πώς μας έδωσαν. Αυτό είναι σοβαρή καταγγελία που κάνεις. Βεβαίως. Αλλά στη σύλληψη όμως για τη δεύτερη που έγινε και πήγα στη Ζάτουνα ήταν βέβαιος ποιος την έκανε, γιατί ποιος την έκανε. δεν μπορώ να το πω τώρα εδώ. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι σε κατέδωσαν δική σου δηλαδή. Βεβαίως. Γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι οι άνθρωποι οι οποίοι σήμερα παίζουν ένα πολύ σπουδαίο ρόλο στην πολιτική ζωή της χώρας, δεν ξέρω αν όλοι είναι καθαροί. Δεν μπορώ να το ξέρω αυτό. Έχω πολλές αμφιβολίες και έχω και αμφιβολίες και για ας πούμε για το ατύχημα του Παναγούλη, αν είναι ατύχημα ή δολοφονία, αλλά οπωσδήποτε η δολοφονία δεν θα είναι, όπως το λέγαμε τότε από την δεξιά, την εποχή εκείνη, διότι το επιχείρημα ότι τον σκότωσαν η δεξιά διότι ο Παναγούλης δήθεν είχε αρχεία που αποδείχνει ότι ο Αβέροφ Φερρυπίν ήταν υπέρ του ΝΑΤΟ, αυτό είναι βλακώδες, διότι για τον Αβέροφ ήταν υπερηφάνεια να είναι στο ΝΑΤΟ. Αυτός ήταν περήφανος Αμερικανόφ. Θέλεις δηλαδή να πεις ότι αν δολοφονήθηκε από άλλους, γιατί ξέραμε πάρα πολύ καλά ποιες ήταν οι απόψεις του Παναγούλη για συγκεκριμένους χώρους της αριστεράς, για συγκεκριμένα
πρόσωπα της αριστεράς, τα ξέρουν αυτά καλύτερα οι οικοί του, τα ξέρουν οι φίλοι του και καλά θα είναι κάποια μέρα, έχουν γραφτεί και ορισμένα πράγματα, καλά θα είναι μια μέρα να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά τα πράγματα. Από ποιους χτυπήθηκε δηλαδή βασικά ο Παναγούλης και πώς ο Παναγούλης ο πρώτος αντιστασιακός, δηλαδή χτυπήθηκε τόσο πολύ από όλα τα κόμματα της αριστεράς ώστε να μην μπορέσει να βγει και βουλευτής. Και έβαλε άλλωστε υποψήφιος βουλευτής με το κόμμα του Φιλελευθέρων. Δεν πήγε με την αριστερά αυτός ο αρχιαριστερός, γιατί αν αριστερά είναι η αντίσταση, αυτός ήταν ο αντιστασιακός. Θα ήθελα να σου ζητήσω πριν σε ευχαριστήσουμε όλοι για την παρουσία σου εδώ απόψε. Είναι τίποτα από αυτά τα χρόνια της μεταπολίτευσης 74, 75, 76 ως εδώ φτάσαν, το οποίο έζησες και για το οποίο μετάνιωσες μη? Όχι. Το μόνο πράγμα που με ενδιαφέρει είναι να μπορέσω να κοιτάζουμε το βράδυ στον καθρέφτη με έτσι ανοιχτή καρδιά. Το αυτός με ενδιαφέρει. Πότε κατά τη γνώμη σου, και το λέω σοβαρότατα, επιτρέπεται, είναι επιτακτικό να αλλάζει κανείς γνώμη? Πάντοτε να αλλάζει γνώμη, να μην και το λέω σε σένα αυτό. Η ηθική του επιταγή. Δηλαδή η ηθική μου επιταγή ήταν, επειδή πρέπει κανείς να έχει μια φιλοσοφία, δεν έχει καθορισμένες αρχές. Η δική μου φιλοσοφία και οι δικές μου αρχές είπε ότι είμαι Ελληνολάτρης. Λοιπόν, αγάπησα την Ελλάδα, αγάπησα την ελευθερία, αγάπησα τη δημοκρατία και μίσησα τη βία. Λοιπόν, ανάλογα με το πρόσωπο που έβλεπα απέναντί μου, πρόσωπο βίας, έπαιρνα και τη θέση μου ή πρόσωπο που βοηθούσε την αντιβία. Αυτές τις τοποθετήσεις. Δεν παραδέχεις ότι καμιά φορά τον άνθρωπο που εκπροσωπούσε τη βία δεν τον έβλεπες? Δεν νομίζω, ήταν τόσο καθαρά τα πράγματα τότε. Δεν μπορούσε να πει κανείς ότι το 78 Μίκη, μετά από εδώ όταν πήγες ξανά με το Κουκουέ. Όχι, δεν ήταν εκεί το θέμα. Ας τα πω αυτά, με δύο λόγια. Ο Χίτλερ ήταν η βία, δεν υπήρχε αμφιβολία. Εκεί δεν υπάρχει θέμα. Μετά το 50 είχαμε ένα δυσόπιτο κράτος της δεξιάς, ήταν η βία. Μετά το 60 είχαμε πάλι ένα κράτος της δεξιάς, ήταν η βία. Η Χούντα ήταν η βία. Μετά η βία ερχόταν σε αυτά τα τριτοκοσμικά οράματα ενός ολοκληρωτισμού, ο οποίος δεν φαινόταν. Ήταν τραβεστή αυτός ο ολοκληρωτισμός, διότι ξεγελούσε τα πλήθη. Είχαμε μια δικτατορία στην Ελλάδα νέου τύπου, με την αγάπη του λαού. Το καταλαβαίνεις, δηλαδή με ένα 40-50% θα είχαμε μια δικτατορία και αυτοί οι 40% θα κλαίγανε περισσότερο από τους άλλους αν κάνει δικτατορία. Λοιπόν, έταξε λοιπόν στον εαυτό μου ότι δεν πρέπει να γίνει αυτό. Και δεν μπορούσε να γίνει αυτό με διάφορους τρόπους. Είπε στο 1988 πήγα με το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας. Δεν πήγα με τον κομμουνισμό. Πήγα με ένα κόμμα της αριστεράς, το οποίο είχε τη δυνατότητα εκείνη τη στιγμή και έτσι μου υποσχέθηκαν να ενώσουμε την αριστερά. Όχι, δικαίωμά σου να πας, αλλά απλώς. Πίστευα ότι μια ενωμένη αριστερά δημοκρατική, όπως έγινε τώρα στην Ιταλία, θα μπορέσει αυτή να βάλει φρένο, ας πούμε, στον ξέφρενο δρόμο του Πασό και να φτάσουμε στα χάρια τα οποία φτάσαμε. Και βοήθησαμε όλες τις δυνάμεις. Πρέπει να πω ότι οργανωμένα το έκανα αυτό. Τώρα που περάσαν τόσα χρόνια και ζήσαμε και εσύ και εγώ και όλοι μας πολλά, εξακολουθείς να λες αυτό που έλεγες κάποτε, ότι από το Σοφοκλή είναι, ότι από όλα τα θηρία του κόσμου το πιο άγριο είναι ο άνθρωπος? Όταν λέω ο άνθρωπος θηρίο, είναι ο άνθρωπος εξουσιαστής. Φοβάμαι δηλαδή ότι εκείνο που αγρίευει περισσότερο από όλα τον άνθρωπο πολλά τον αγριεύουν. Και στο ερωτικό επάνω μπορεί να σκοτώσει, και για το πλούτο, για τα χρήματα μπορεί να σκοτώσει και λοιπά, και βλέπουμε τα μάφιες και λοιπά όλα αυτά. Αλλά ο εξουσιαστής είναι ο χειρότερος από όλους. Ο εξουσιαστής σκοτώνει εμψυχρό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκη, για την παρουσία σου εδώ. Μας είπες πολλά πράγματα. Να πω και καμιά λέξη ακόμη, μιας και... Να πεις τη λέξη του τέλους. Του τέλους να πω τη λέξη, ότι μέσα σε όλα αυτά όμως θυσίασα τον καλύτερο εαυτό μου, που ήταν ο μουσικός Θεοδωράκης. Και για μένα αυτό ήταν ίσως όταν θα τελειώνω πλέον, θα ξέρω ότι τελειώνει πλέον θεωρητικά η ζωή μου, όταν γυρίζω θα είναι η μεγαλύτερη πικρία. Διότι ποια πικρία? Η πικρία το ότι αυτό τέλος πάντων ένα δώρο που σου δίνει η φύση, το να βγάζεις μελωδίες και να γράφεις μουσική, και μάλιστα που εγώ το καλλιέργησα κιόλας και δούλεψα πάρα πολύ για να μπορέσω να γράψω και έργα συμφωνικά κλπ. Όλο αυτό το πράγμα θυσιάστηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό, πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, από την αίσθηση αυτής ενός χρέους
Και φυσικά η ανταμοιβή μου γι' αυτά ήταν δεδομένη. Είπα κάποτε ότι εάν η λάσπη την οποία έριξαν επάνω μου έπεφτε στο Αιγαίο, θα γινόταν έφορη παιδιάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μίκη. Καλή σου τύχη. Και αφού αποχαιρετήσαμε τον σημερινό καλεσμένο μας, τον Μίκη Θοδωράκη, και πριν τελειώσει και η σημερινή εκπομπή, θα έλεγα, αν θέλετε, να σημειώσετε ακόμη μερικά γεγονότα του 76. Θα δείτε, έχουν τη σημασία τους. Εκείνη τη χρονιά ήλθε στην Αθήνα για διαβουλεύσεις για το Κυπριακό ένας άγνωστος μέχρι τότε, για μας τουλάχιστον, εκπρόσωπος του ΟΗΕ, που λεγόταν Ξαβιέ Περές ντε Κουεγιάρ. Εκείνη τη χρονιά, το 76, είναι που κατετέθη στη Βουλή το νομοσχέδιο για το αυτόματο διαζύγιο, και βέβαια ο Μητροπολίτης Αυγουστίνος, δεν είναι ανάγκη να σας πω. Το Σεπτέμβρη του 76, με τον πρώτο ανασχηματισμό που θα κάνει ο Καραμαλής, θα μπουν στην κυβέρνηση 3 νέοι υφυπουργοί, Εύερτ, Αδριανόπουλος, Κοντογιαννόπουλος. Η δολοφονία της χρονιάς, με υπογραφή 17 Νοέμβρη, θα είναι το Δεκέμβρη. Η δολοφονία του Μάιου, Δεκέμβρη είχε γίνει και την προηγούμενη χρονιά, η δολοφονία του Ρίτσαρντ Βέλς. Μα όλα αυτά, τα καλά, τα λιγότερα καλά, τα δυσάρεστα, τα πικρά, τα δύσκολα, το περιοδικό Time στο τέλος του έτους βγήκε με ένα εξώφυλλο με τον Καραμαλή και με τον τίτλο «Ο Καραμαλής και οι Έλληνες κάνανε το θαύμα». Το θαύμα.